Άγχος. Τι είναι το άγχος? Το άγχος είναι μια φυσιολογική αντίδραση του οργανισμού μας σε καταστάσεις που θεωρεί απειλητικές ή απαιτητικές. Και στα αγγλικά είναι ένα τραγούδι το οποίο με εκνευρίζει αφάνταστα. Δηλαδή, το άγχος στα αγγλικά είναι anxiety. Ξέρεις αυτό το τραγουδάκι που έχει γίνει ψηλό viral στο TikTok και το βλέπεις παντού και βλέπεις διάφορους να το χορεύουν από απλούς ανθρώπους μέχρι και πολιτικούς. Και το συγκεκριμένο τραγουδί το συχαίνομαι. Όχι επειδή έχει γίνει viral, αλλά επειδή το έχω ακούσει αμέτρητες φορές. Εντάξει, λογικό είναι ρε φίλε, όταν ένα τραγούδι γίνεται viral θα το ακούσει και αμέτρητες φορές. Όπως και με το από που σχολίασα την προηγούμενη φορά. Άρα ρε φίλε, το ακούω κάθε μέρα στο ράδιο. Κάθε 10 λεπτά παίζει στο ράδιο. Γιατί? Δεν θέλω να ακούω το anxiety στο ράδιο. Προτιμώ χίλιες φορές να ακούω το απατέ παρά το anxiety. Φαντάζομαι τώρα με ανάγκασε να πω καλά λόγια για το απατέ αυτό το τραγούδι. Να καταλάβεις πόσο το μισώ. Τέλος πάντων, let's take it from the beginning. Λοιπόν, το τραγούδι λέγεται Anxiety, το τραγουδάει η Doechi, whatever. Τι έκανε τύψη στο συγκεκριμένο τραγούδι? Πήρε τη μουσική από το Somebody That I Used to Know. Πάρα πολύ γνωστό τραγούδι, έχει 2,5 δισεκατομμύρια προβολές στο YouTube. Έλα ρε, είναι αυτό που λέει You didn't have to cut me off. Έλα, που έχει γίνει και μήμου. Θα έκανε λίγο σκατά εδώ πέρα, αλλά ελπίζω να με κατάλαβες. Τέλος πάντων, έχει πάρει αντιγραφή επικόλληση τη μουσική από το συγκεκριμένο τραγούδι και τραγουδάει πάνω σε αυτή τη μουσική. Μεταξύ μας, το μισούσα το original κομμάτι. Αλλά με αυτή τη διασκευή άρχισα να το συμπαθώ κάπως. Και όχι μόνο αυτό. Πάνω στις αερολογίες που λέει στο κομμάτι, βάζει και background voices και γίνεται ένας αχταρμάς. Πέρσι είχαμε έναν μουσικό αχταρμά με το Ζάχτη της Σάτι και φέτος έχουμε αχταρμά από φωνές. Αλλά το χειρότερο απ' όλα, πάνω στη συγκεκριμένη μουσική από αυτό το κομμάτι, που η μουσική του δεν έχει καν beat, κάνει rap. Money on my juggler, natural hustler. Think I need a smuggler up in Russia. Η τύπισσα πήρε τη μουσική από το Somebody That I Used to Know που δεν έχει καν beat και κάνει rap πάνω σε αυτή τη μουσική. Πας καλά! Πας καλά! Άμα είναι έτσι ρε φίλε, κάνω και εγώ μουσική. Παίρνω τη μουσική από ένα τραγούδι από τα Ζουζούνια και κάνω rap πάνω σε αυτό. Please, whatever.